Ήταν Σάββατο πρωί. Έχω βάλει το CF Moto, το 800, το Advance, το NK Αγγελία. Λέω με αυτό δεν θα μπορέσω να ξεχειμονιάσω. Γυρίζω τις αγγελίες και μου βγάζει μία στο κάρ εκεί πέρα μπροστά στη σελίδα τις καινούργιες αγγελίες που έχουν μπει, ένα rotation που γίνεται γενικά. Και βλέπω μία αγγελία, μία μηχανή, η οποία δεν την είχα καθόλου στο χάρτη του μυαλού μου, αλλά την είχα στο χάρτη του μυαλού μου όταν είχε βγει και έλεγα τι μηχάνημα είναι αυτό. Είχε βγει το 18 της Yamaha. Πολύ πιο πάνω από το budget που θα διέθετα εγώ για να πάρω μια μηχανή. Οκ, στέλνω προσφορά, αν παίρνει ανταλλαγή τη δική μου, συν κάποια λεφτά. Αυτή η μηχανή ήταν στο μοτοδίκτυο, στη Yamaha. Μου απαντάνε μετά από 2 μέρες, φέρε από εδώ να δούμε τη μηχανή σου και συζητάμε. Λοιπόν, πηγαίνω τη μηχανή μου, η μηχανή ήταν άριστη, ήταν με πάρα πολύ λίγα χιλιόμετρα. Book service, όλα αυτά. Μου λέει, ok, το πάμε με τα λεφτά που μας προτείνες. Λοιπόν, πήγα και πήρα το Niken της Yamaha, τρίτροχο είναι. Είναι η ίδια κατηγορία με σε θέμα κινητήρα, με το MT9. Έχει 2 ρόδες μπροστά. Έχει από θέμα ασφάλειας, τριψίματος, grip, όλα αυτά είναι εξαιρετικό. Όταν λέμε εξαιρετικό, μπράβο, βγάλε και ένα φλάσ όμως. Τρομερή ασφάλεια στο βρεγμένο, κάτι που θα το χρειαστώ εγώ το χειμώνα, γιατί θα είναι και το μοναδικό μου μεταφορικό μέσο. Βέβαια, λόγω του όγκου του μπορεί να μην είναι το ιδανικότερο για την Αθήνα, αλλά οκ, θα τα καταφέρουμε. Και λέω, κοίτα να δεις τώρα, πηγαίνω και παίρνω μία μηχανή, η οποία όταν είχε βγει έλεγα, φίλε, θα μπορέσω να την αποκτήσω εγώ ποτέ. Και τελικά την παίρνω μεταχειρισμένη, βρίσκοντας σε πάρα πολύ καλή τιμή. Πάρα πολύ καλή τιμή, βέβαια, μάλλον είναι, γιατί η μηχανή είναι σχεδόν άριστη, έχει 19.000 χιλιόμετρα, είναι το 2019 μοντέλο. Λόγω της μη μεγάλης εμπορικής ζήτησης που έχει. Δηλαδή πολύ δύσκολα κάποιος πάει και παίρνει τη συγκεκριμένη μηχανή. Εγώ γενικά, επειδή έχω τη φιλοσοφία ότι μου αρέσει, δεν κοιτάζω ποια είναι η εμπορική του αξία μετά αν το πουλήσω. Θέλω να το πάρω και να το ευχαριστηθώ. Απασφάλισα, την πήρα και είμαι πάνω της. Λοιπόν, η μηχανή, παιδιά, είναι εξαιρετική. Μόνο αν την καβαλείς μπορείς να καταλάβεις περί τίνος πρόκειται. Γιατί μιλάμε. Δεν μιλάμε για ένα τρίτροχο. Πολλοί μου λένε τι πήρες, ξέρω εγώ, είναι αυτόματο και... Μιλάμε για μια μοτοσικλέτα η οποία τα στάνταρ ασφάλειας που έχει από φρενάρισμα, κράτημα στη στροφή, στο βρεγμένο, το πώς περνάει πάνω από τις λακκούβες, είναι σε πάρα πολύ υψηλά στάνταρ. Πάρα πολύ υψηλά στάνταρ. Πολλοί πηγαίνουν και παίρνουν ADV για τους ελληνικούς δρόμους και πάρα πολύ καλά κάνουν. Εγώ, επειδή δεν τα αγαπάω πάρα πολύ τα ADV, κατέληξα εδώ πέρα. Λοιπόν, με την ίδια άνεση περνάει ένα ADV από τους ελληνικούς δρόμους, με την ίδια άνεση περνάει και αυτή. Από τις λακκούβες εννοώ. Ίσως είναι λίγο πιο σκληρή, αλλά παιδιά, είναι καταπληκτική.
μια πρωινή κυριακάτικη βόλτα. Περίμενα θα έχει πιο λίγο κίνηση. Επειδή θα λείψω κάποιες μέρες και θα μου λείψει το μωρό μου. Θα λείψω ταξίδι εννοώ. Επαγγελματικό. Και κάνω μια τελευταία βολτίτσα έτσι, να την ευχαριστηθώ. Λοιπόν, το βάρος είναι 267 κιλά. Από την πρώτη στιγμή που ανεβαίνεις επάνω, καταλαβαίνεις ότι αυτό που ξανά μέσα από τα πόδια σου δεν είναι 267 κιλά, είναι κάτι άλλο, κάποιο λάθος πρέπει να μου κάνεις στο ζύγισμα. Είναι εξαιρετικά καλοζυγισμένη μηχανή, εξαιρετικά καλοζυγισμένη, δηλαδή είσαι σταματημένος και μπορείς και την πας με τα πόδια, κάνεις μανούβρες άνετα. Το τιμόνι κόβει όσο πρέπει για να κάνεις τις μανούβρες. Βλέπετε είναι μεγάλο τιμόνι. Κιόλας. Ο όγκος της είναι μεγάλος, αλλά είναι πιο πολύ σε ενοχλούν οι καθρέφτες που έχει, όχι ο όγκος μηχανής. Γιατί βγαίνουν πολύ έξω. Τώρα έχει μια χαζή κίνηση εδώ πέρα, πραγματικά. Δεν ξέρω πού να περάσεις. Και τους φοβάσαι κιόλας. Αυτή είναι της κυριακάτικης βόλτας. Βλέπεις κάτι παππούδες, βλέπεις κάτι μαμάδες με παιδάκια, όλα αυτά. Που έχουν το μυαλό τους αλλού. Και οκ, πάμε μια cool βόλτα. Δεν ξέρω αν το έχει καβαλήσει κανένας, να μου πει την άποψή του. Εγώ είμαι καταενθουσιασμένος. Το μόνο που του βάλα επάνω ήταν ένα πισινό λάστιχο, το οποίο δεν ήταν στην καλή κατάσταση. Τρώει το πισινό λάστιχο αρκετά, γιατί έχει ροπή μηχανική, έχει αρκετό βάρος μπροστά. Έτσι έχει πολύ πράγμα να σπρώξει. Και λογικό είναι να το τρώει. Έβαλα ένα Michelin, το Road το 6, καθότι κατ' εμέ η Michelin είναι νούμερο 1 στις βροχές, ας πούμε. Το συγκεκριμένο λάστιχο παίρνει εξαιρετικές κριτικές για την βροχή. Γι' αυτό κατέληξα και σε αυτό. Τώρα τα δύο μπροστινά είναι δύο της Badlax, της Bridgestone, τα Badlax 22, τα οποία έχουν λίγο ψωμί ακόμα, τα άφησα, αλλά βλέπω τον επόμενο μήνα να πηγαίνω να τα αλλάζω και αυτά. Αυτό που μου αραξενεύει πιο πολύ σε αυτή τη μηχανή βέβαια είναι το ότι παίρνεις στο τιμόνι πληροφορία από δύο ρόδες και καταλαβαίνεις από ποιο ρόδα παίρνεις την πληροφορία. Αυτό με παραξενεύει λιγάκι, πρέπει να το πω. Δεν είναι κακό, απλά είναι παράξενο, είναι θέμα συνήθειας. Κοίτα, κίνηση Κυριακή πρωί, όλοι πάνε βολτίτσα. Όλοι πάνε τη βολτίτσα τους προς την παραλία. Είχα σκοπό να κάνω κανένα ανοιγματάκι, αλλά δεν το βλέπω. Δεν θα πάρω το ρίσκο. Παιδιά, κάθεται κάτω η μηχανή, λες και είναι επιδομένη στη γη, έτσι. Απίστευτο. Τα φρένα είναι εκεί που πρέπει να είναι. Ίσως θα ήθελα κάτι παραπάνω, αλλά δεν τα έχω συνηθίσει μάλλον ακόμα. Μάλλον αυτό.
βλέπετε γενικά πιο αμυντικό στην οδήγησή μου, γιατί είναι η δεύτερη-τρίτη βόλτα που την κάνω. Και οι άλλες δύο προηγούμενες βόλτες, η μία ήταν έτσι ψιλομεγάλη μέσα στην κίνηση. Έχω ανεβάσει και βίντεο, το οποίο το έκανα πιο πολύ για να καταλάβω τον όγκο της μηχανής μέσα στην κίνηση, πώς περνάς ανάμεσα από αμάξια. Δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα. Αλλά θα την βρω τη λύση, θα τους αλλάξω λίγα τους δύο καθρέφτες και θα βάλω δύο πάνω στο τιμόνι, θα δω, για να είναι πιο ψηλά και να περνάς από όπου περνάνε όλες οι μηχανές. Γιατί μπορεί να περάσει από όπου περνάνε όλες οι μηχανές. Κοίτα εδώ, άσφαλτο ρε παιδί. Ας κάνουμε μια αναστροφή εδώ πέρα και ας γυρίσουμε προς τα πίσω, γιατί προς τα πίσω νομίζω έχει πιο λίγη κίνηση. Και από 2-3 πραγματάκια έτσι για τη μηχανή. Λοιπόν, έχει όλα τα καλούδια το MT9 επάνω, traction control, δύο σκάλες και είναι και το off κιόλας. Έχει 3 προγράμματα οδήγησης, έχει για βρεγμένο, έχει για dry και έχει μετά ένα το οποίο δίνει όλη τη δύναμη της μηχανής. Εγώ τώρα είμαι με το dry. Ακόμα υπάρχει το quick shifter επάνω και έχει και cruise control. Είναι κάτι που θα με βολέψει πάρα πολύ, πιστεύω, για τα ταξιδάκια που θέλω να κάνω. Εγώ αυτό το πήρα και με 2 βαλίτσες λαϊνές. Θέλω να πάω να του βάλω και από πίσω μία μπαγαζιέρα, γιατί η πιο χρήσιμη από όλες είναι η μπαγαζιέρα. Οι 2 πλαϊνές είναι για το ταξιδάκι, τίποτα άλλο. Αυτή είναι η απλή έκδοση, απλά φοράει επάνω το fairing από τη GT έκδοση. Ο τύπος που το είχε αρκετά περιποιημένο, έχει κάποια σημαδάκια έτσι γρατζουνιές επάνω και από τη χρήση του, μάλλον δεν μπορούσε να περάσει από κάποια σημεία και το πιο βιαστικά πέρασε και το χτύπησε. Κάπως έτσι το κόβω. Η κατανάλωσή του είναι στα 6,5 λίτρα, μου γράφει διαρκώς, με μια οδήγηση του τύπου σαν και αυτή που βλέπετε τώρα, δηλαδή μες στην πόλη, ήρεμη, δηλαδή μόνιμα μου είχε αναμένο το Eco Mode. Άδειος δρόμος, βιτέλους. Μας φανάρι. Μας πιάσει καλύτερα. Λοιπόν, αυτό είναι το καινούργιο μου απόκτημα, εδώ πέρα, όπως το βλέπετε, ένας τροχός από εδώ, ένας τροχός από εκεί. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενος που κατάφερα και πήρα αυτή τη μηχανή που την είχα καψούρα, έτσι, εδώ και χρόνια. Και αμάχα είναι, αξιόπιστο είναι, το κυβότιο είναι από άλλο πλανήτη. Την νεκρά τη βρίσκεις με κλειστά μάτια, πραγματικά με κλειστά μάτια τη βρίσκεις την νεκρά. Στο 25% το βγάζει, έτσι. Πρέπει να τη μάθουμε τη μηχανή. Τρομερή σταθερότητα, παιδιά. Τρομερή κάλυψη.
κάλυψη από τον αέρα και στα πόδια, δεν νιώθεις τίποτα. Λόγω του μεγάλου όγκου που έχει μπροστά, σε καλύπτει απολύτως και στα πόδια. Άμα συστοθεί η ευκαιρία να την οδηγήσετε, να το κάνετε, παιδιά. Είναι εμπειρία. Δεν νιώθεις πουθενά ότι έχεις δύο ρόδες μπροστά. Πουθενά, όταν λέμε πουθενά. Θερμοκρασία δεν έχω νιώσει. Έκανα ένα βίντεο μέσα στην κίνηση. Θερμοκρασία δεν έχω νιώσει, κοίτα, η Belly με έχει δει. Δεν έχω νιώσει ποτέ στα πόδια μου να μου τα καίει, έτσι. Και είμαι μέσα στο σονάκια, όχι με κάλτσες τώρα και τέτοια πράγματα. Δηλαδή, αν έβγαζε πράγμα θα έπρεπε να το νιώθω πολύ έντονα. Βγάζει αέρα, αλλά κάπου τον βγάζει και δεν το πετάει απλά επάνω στα πόδια σου. Και τώρα μιλάμε ότι έκανα τεστ, το βίντεο το προηγούμενο που είχα ανεβάσει, έκανα τεστ τώρα μέσα στην κίνηση που ήταν συνέχεια στους 92-93 βαθμούς, ας πούμε, και 97 έγραψε μέσα σε κίνηση. Σου φωνάζει πάντως, δώσε μου στροφές, έτσι, το μηχάνημα. Δώσε μου τις στροφές να τις καταπιώ. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο. Φτάσαμε ξανά στα λιμέρια μας. Αυτή ήταν μια πρωινή βολτίτσα που έκανα Κυριακάτικη. Έτσι και θα μου λείψει εδώ πέρα το κοριτσάκι μου. Ήθελα να αφήσω για 4-5 μέρες. Θα κάνω υπομονή. Ωραίο είναι να πας κάπου και να περιμένεις να γυρίσεις πώς και πώς για κάποιο λόγο. Πρώτα είναι η οικογένεια και μετά είναι η μηχανή. Λοιπόν, αυτά μαγκές μου. Θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Περιμένω σχόλιά σας σχετικά αν έχετε οδηγήσει τη μηχανή. Πώς βλέπετε γενικά την αγορά μου. Δέχομαι και κράξιμο, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πραγματικά δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά προτού να κράξετε, καταλάβετε ότι είναι μια μηχανή της Yamaha, η οποία η Yamaha ξέρει γιατί φτιάχνει μηχανές και concept μηχανές. Λοιπόν, τα λέμε, τσίριος, να είσαστε πάντα όρθιοι, να αγαπάτε τον εαυτό σας πρώτα απ' όλα και μετά τους ανθρώπους που έχετε δίπλα σας. Τα λέμε, μάγκες. Γεια χαρά.